Περνάει μπάλα για τον Ίβιτς μέσα στην περιοχή. Είναι ο Σέρβος με τον Ζούνιορ. Γυρίζει πίσω στον Αραμπατζή. Ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ και γκολ. 0-1 με τον Αραμπατζή στο 52ο λεπτό. Και συνεχίζεται ακόμη μια παράδοση. Μέχρι στιγμής στα περισσότερα παιχνίδια του ΠΑΟΚ με τον Εργοτέλη σκοράρουν οι Έλληνες. Μόνο ένας ξένος, ο Σάλμον, είχε βάλει γκολ. Και η παράδοση λοιπόν συνεχίζεται με τον Αραμπατζή ανάμεσα σε τόσους ξένους να είναι αυτός που σκοράρει για τον ΠΑΟΚ στο 52ο λεπτό. 0-1. Ξανά εδώ διαμαρτύρηκαν για φάουλ οι γηπεδούχοι. Παίζεται υπό Τριτσόνης. Ο Ίβιτς, εντυπωσιακή ενέργεια από τον Αραμπατζή και βέβαια λάθος από τον Αθανασίου, ο οποίος δέχεται τον γκολ στη λυσή του γωνία. Εκεί όφιλε να έχει την γωνιά του διασφαλισμένη. Ο Ίβιτς και ο Παπάζογλου πηγαίνει στο δεύτερο δοκάρι. Ο Ίβιτς πάντα έξω από την περιοχή για τον Βιερίνια. Ωραία το κοντρόλ απέναντι στο 2-0 γκολ. 0-2 και ο ΠΑΟΚ καθαρίζει το παιχνίδι με τον Αντελίνο Βιερίνια, που βρίσκει και πάλι δίχτυα μετά από καιρό. Είδατε και ο Τσιρίλο πόσο έντονα πανηγύρισαν στον παίχτη στον πάγκο του ΠΑΟΚ αυτό το γκολ. Ωραία κινήθηκε έξω από την περιοχή ο Ίβιτς, πέρασε καταπληκτική παλιά στον Βιερίνια. Λάθος στην άμυνα του Εργοτέλη, διπλό και στην προσπάθεια να κοπεί η παλιά προς τον Βιερίνια και στη συνέχεια ο Αθανασίου. Εδώ δεν μπορεί ο Σασβίλη, ο Βιερίνια. Λίγο έλειψε να το βγάλει ο Αθανασίου βέβαια. Ό,τι δεν κατάφερε στο πρώτο ημίχρονο ΠΑΟΚ το καταφέρνει σε σύντομο χρονικό διάστημα στο δεύτερο. Αν έκανε και αυτό το γκολ ο Βιερίνια μετά από αυτό που έχασε στην Καβάλα, νομίζω ότι ο Σάντος τον κυνήγαγε. Δεν πλάσαρε σωστά παντός, το έβγαλε ο Αθανασίου, αλλά η μπάλα το έπαιξε άσχημο παιχνίδι.